γιορτή που διοργανώνεται κάθε χρόνο, διοργανώνεται και φέτος μεθαύριο Κυριακή 18 Ιουνίου στο Αρακαλοχώρι, συγκεκριμένα στο ανοιχτό γήπεδο μπάσκετ, και είναι η πολύ αγαπημένη γιορτή των σπόρων. Ξεκινά από τις 5:30 το απόγευμα έως τις 10 το βράδυ. Ζήτησα σήμερα να μιλήσω με την κυρία Βαγγελιό Κασαπάκη. Είναι μαθηματικός, αλλά επίσης είναι η δημιουργός του cretangastronomy.gr, και σας το λέω γιατί είμαι βεβαία ότι οι περισσότερες ίσως κυρίες από εσάς που μας ακούτε συμβουλεύεστε συχνά πυκνά αυτό το εξαιρετικό site που μας δίνει συμβουλές και συνταγές που μας έρχονται από πολλά χρόνια πριν, έτσι, για να μην ξεχνάμε και τις παραδόσεις μας. Κυρία Κασαπάκη, καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας αυτό. Πείτε μου λίγο. Εγώ ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε. Κυρία Κασαπάκη, θα καταρχάς να πω στους ακροατές που μας ακούνε ότι βεβαίως θα μιλήσετε κιόλας στο πλαίσιο της γιορτής αυτής την Κυριακή, μαζί βεβαίως με τον κύριο Παναγιώτη Σενατούδη. Δεν χρειάζεται πάρα πολλές συστάσεις, ωστόσο εγώ για όσους μας ακούνε και δεν τον γνωρίζουν θα υπενθυμίσω ότι είναι ο ιδρυτής του Πελίτη, και θα μιλήσει και ένας βιοκαλλιεργητής από την Γαλλία. Πείτε μου λίγο για αυτή τη γιορτή των σπόρων. Εννοώ, φαίνεται ότι έχει πολύ μεγάλη αποδοχή, έτσι, και ανταπόκριση από τους κριτικούς. Είναι έτσι, αυτή την αίσθηση καλά την έχουμε? Ναι, κοιτάξτε, θεωρώ ότι η επιστροφή σε κάποια πράγματα, σε αυθεντικές ποικιλίες κλπ. Είναι ένα ζητούμενο των τελευταίων χρόνων, γιατί παρά την υπερπαραγωγή από υβρίδια, δεν πάβει η νοστιμιά του παλιού να διαφέρει. Και στο πλαίσιο αυτό η κοινότητα Πελίτη έχει κάνει μια σοβαρή προσπάθεια που, χωρίς να γνωρίζει κανείς προσωπικά τους ανθρώπους, εκτιμά αυτό που έχουν κάνει. Έχουν κάνει μια τράπεζα σπόρων. Εγώ έχω δει σε άλλες περιοχές την εκδήλωση, με πραγματικό κόπο, ας το πούμε, και το γεγονός ότι τους διαθέτουν τόσο απλόχερα, ακόμα και διαδικτυακά, δηλαδή μπορεί να μπει κάποιος να ζητήσει, είναι προς τιμήν τους. Κυρία Κασαπάκη, πού αποδίδεται έτσι αυτή την στροφή που, όπως είπατε και εσείς, καταγράφετε τα τελευταία χρόνια και επιστρέφουμε περισσότερο στα παραδοσιακά προϊόντα, ή επιστρέφουμε οι ίδιοι και κάνουμε, πώς να το πω, ναι, ακριβώς, και οι ίδιοι αρχίζουμε και καταπιανόμαστε με πράγματα που ενδεχομένως δεν θα περιμέναμε ποτέ. Δηλαδή, και εγώ έχω φίλους που έχουν τη χαρά να ζουν, ας πούμε, σε σπίτια με έναν μικρό κήπο, και οι ίδιοι, χωρίς να έχουν τις σχετικές γνώσεις, ενώ να είναι ενδεχομένως γεωπόνοι στο επάγγελμα, να έχουν αυτή την επιστημονική ιδιότητα, ωστόσο βλέπεις ότι προσπαθούν, κάτι καλλιεργούν μόνοι τους. Πού την αποδίδεται αυτή τη στροφή? Ίσως είναι μια ανάγκη αυτάρκειας αφενός, αλλά αφετέρου στις μέρες μας, επειδή πρόσφατα διάβαζα ένα βιβλίο που αφορά τις καταναλωτικές συνήθειες του σύγχρονου ανθρώπου, όχι μόνο στην Ελλάδα. Η πολυτέλεια είναι αυτό ακριβώς, το αυθεντικό, το μαζικό. Το μαζικό χάνει πια την έγκλη του τόσο πολύ. Έτσι, και θεωρείται πια πολυτέλεια αυτό που κάποτε θεωρούσαμε αυτονόητο. Τον καθαρό αέρα, το νερό, τη θάλασσα, τα προϊόντα που μπορεί να μας προσφέρει η γη, και πόσο έχουν μαζικοποιηθεί τα πάντα. Και ειδικά στην Ελλάδα, στο πλαίσιο της κρίσης, είναι και ένας τρόπος οικιακής οικονομίας. Έτσι, αυτό ήθελα να σας πω, ότι προφανώς νομίζω ότι έχει συμβάλει και έχουν συμβάλει δυστυχώς, δηλαδή, για τα χρόνια της κρίσης. Υπ' αυτή την έννοια, βέβαια, είναι και ευτυχώς το ότι γυρίσαμε και ξαναθυμηθήκαμε και εκτιμήσαμε εκ νέου μερικά πράγματα. Ναι, αν συνδυαζόταν και με άλλα πράγματα. Προφανώς, δεν το συζητώ καθόλου. Πείτε μου λίγο, για όσους, λέω εγώ τώρα, ενδεχομένως δεν έχουν υπόψη τους τι είναι η γιορτή των σπόρων. Πείτε μας λίγο τι γίνεται στο πλαίσιο αυτής της γιορτής. Από τις γιορτές που έχω παραστεί, γιατί και εγώ δεν είμαι μέλος του Πελίτη, ας πούμε, για να ξέρω ότι εγώ έχω ένα κομμάτι για αυτή τη διοργάνωση που, αν θέλετε να σας πω... Βεβαίως, και θα μιλήσουμε και γι' αυτό, εννοείται. Έχω δει ότι μπορούν, ό,τι διαθέτουν, δίνουν πληροφορίες για την καλλιέργεια, δίνουν σπόρους από φυτά που θεωρούμε εξαφανισμένα. Δηλαδή, εγώ στην προηγούμενη γιορτή είχα πάρει
σπόρους για ελίφθη, για τσούκους, δεν ξέρω αν ξέρετε τι είναι η τσούκη στην Κρήτη. Για πείτε μας, για όσους δεν ξέρουμε. Είναι ένα που δεν είναι βρόσιμοι, χρησιμοποιούνταν για να κατασκευάσουν κάτι σαν μπουκάλες μεγάλες, στις οποίες μεταφέρανε κρασί, ρακί και υγρά. Και εδώ νομίζω μπαίνει και αυτό το στοιχείο που λέγατε πριν για την κοινότητα Πελίτη που λειτουργεί εδώ και 22 χρόνια. Καλά τα βγάζω στα μαθηματικά, από το 95, ναι, καλά τα βγάζω. Είναι ότι ο κόπος αυτών των ανθρώπων να αναζητήσουν, να διαφυλάξουν τέτοιους σπόρους που τείνουν προς εξαφάνιση. Είναι νομίζω πολύ, πολύ σημαντικό αυτό και ότι ανταποκρίνεται πολύ θετικά και ο κόσμος. Άρα λοιπόν, όποιος θέλει και έχει το χρόνο και το ακούει πολύ ενδιαφέρον τώρα, ενδεχομένως, λέω εγώ δεν νομίζω βέβαια, αλλά ενδεχομένως για πρώτη φορά μπορεί ερχόμενος στο Αρκαλοχώρι την Κυριακή να αγοράσει αυτούς τους σπόρους. Κοιτάξτε, εγώ όταν ζήτησα, δεν ξέρω τι θα γίνεται τώρα, εγώ στις εκδηλώσεις που έχω παραβρεθεί πήρα δωρεάν σπόρους. Δεν ξέρω τι γίνεται τώρα και θα ξεγελάσω τον επισκέπτη. Νομίζω πάντως και εγώ ότι γίνεται διανομή δωρεάν σε αυτούς τους σπόρους στο πλαίσιο της γιορτής. Γιατί ακριβώς έχει και ένα μήνυμα να διαδοθεί λίγο αυτό το έργο του Πελίτη και περισσότερος κόσμος να ανταποκριθεί στο κάλεσμα να επιστρέψουμε λίγο στα πιο παραδοσιακά προϊόντα. Κυρία Κασαπάκη, από τον τίτλο τουλάχιστον, νομίζω ότι η παρέμβασή σας στη γιορτή θα είναι σημαντική. Το λέω για τους ακροατές, τον τίτλο της παρέμβασής σας. Τρόποι συντήρησης των τροφών, μια ματιά σε ένα τομέα της οικιακής οικονομίας της παράδοσής μας. Δηλαδή θα αναφερθείτε σε παραδοσιακούς τρόπους διαφύλαξης των τροφών, φαντάζομαι. Εγώ θα κάνω μια μικρή ιστορική αναφορά, ξεκινώντας από την αρχαιότητα, τα βυζαντινά χρόνια και τον προηγούμενο αιώνα, τον 20ο, με βάση τη βιβλιογραφία πάντα. Και μετά θα πω τι ισχύει σήμερα, ούτως ώστε να καταλάβουμε ότι πολλά από αυτά που κάνουμε σήμερα έχουν τις ρίζες τους σε πολύ παλιές μεθόδους και να συνδέσουμε το σήμερα με το χθες κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Κυρία Κασαπάκη, προφανώς αντιλαμβάνεστε ότι δεν ζήτησα τυχαία να μιλήσω μαζί σας με αφορμή τη γιορτή των σπόρων, γιατί είστε ένας άνθρωπος που επιχειρείτε μέσα από τον γαστρονομικό περίπλου ακριβώς να κάνετε αυτό, να συνδέσετε το χθες με το σήμερα. Να ρωτήσω, έτσι πηγαίνοντας προς το τέλος αυτής της κουβέντας, σιγά σιγά να ρωτήσω πώς σας γεννήθηκε αυτή η ανάγκη το 2010, οπότε και ξεκινήσατε, αν δεν κάνω λάθος, με ένα blog, έτσι δεν είναι? Ξεκίνησα με ένα blog, κυρίως γιατί είχα μια υπερβολική αύξηση του ελεύθερου χρόνου μου. Όταν τα παιδιά μου είχαν φύγει από το σπίτι για σπουδές, έβλεπα στο διαδίκτυο να κυκλοφορούν διάφορες συνταγές ως κριτικές, μερικές από τις οποίες χρησιμοποιούσαν μέχρι και σπορέλαιο, που δεν αμφισβητώ την οσημιά τους, αλλά δεν είχαν καμία σχέση με. Αλλά δεν το λες και κριτικό. Ναι, προφανώς. Οπότε ήταν πολύ εύκολο για μένα, γιατί είχα επιμορφωθεί από το Υπουργείο Παιδείας στη χρήση των υπολογιστών και έκανα αυτό το blog στην αρχή για να γεννήσω τον ελεύθερο χρόνο μου. Σιγά σιγά, ψάχνοντας, έρχεται η όρεξη που λέω εγώ. Αλήθεια είναι και αυτό. Διαπίστωσα πόσο κρυμμένοι θησαυροί υπάρχουν. Άρχισα να ρωτώ, έχω και το πλεονέκτημα ότι είμαι στην ενδοχώρα του νομού, στο Αρκαλοχώρι, και που όσο και αν δεν θέλουμε να πενευτούμε, γίνονται αρκετά πράγματα και ήδη βλέπετε πόσο δραστήριος είναι ο πολιτιστικός. Βέβαια, εννοείται. Να το πενεύεστε, γιατί όχι, καλό είναι να... Δεν μ' αρέσει να... Εντάξει, καλό είναι να μας πενεύουν οι άλλοι καταρχάς, θα μου πείτε, έχετε ένα δίκιο σε αυτό. Άρα λοιπόν, φαντάζομαι ότι το γεγονός ότι μένετε και στο Αρκαλοχώρι, όπως είπατε, στην ενδοχώρα, σας δίνει τη δυνατότητα να έχετε κοντά σας ανθρώπους που μπορεί να σας μεταφέρουν γνώση. Που έχουν διάθεση να μου πούν πράγματα και έχουμε και ένα σημαντικό παζάρι ακόμα που όταν περνάω από εκεί όλο και πιάνει τα αυτή μου κουβέντες και κάθομαι και πιάνω την κουβέντα και ρωτώ. Και αυτό έγινε μετά σαν μανία, να το πω, δηλαδή και πολλές ώρες μου παίρνει πια. Με ενδιαφέρει πολύ το να ψάξω, το να καταγράψω. Κάνετε πολύ καλά, γιατί υπάρχουν και κάποιες από εμάς που σας ακολουθούν σε αυτό το βηματισμό και σε αυτό το νοτά. Και σύγχρονες συνταγές. Σωστό είναι αυτό. Αλλά πάντα στο πνεύμα της κριτικής διατροφής και πάντα με χρήση τοπικών υλικών, τουλάχιστον 1-2. Γιατί θεωρώ ότι η κουζίνα, όταν δεν εξελίσσεται, πεθαίνει. Δεν μπορείς να αποκλείσεις από τη ζωή σου το αβογκάντο, ας πούμε, αφού δίπλα σου καλλιεργείται. Ναι.
Εννοείται ότι βάζετε τα νέα στοιχεία αυτά στις συνταγές και τα νέα υλικά προσθέτετε που είναι πιο πολύ των τελευταίων χρόνων. Ορίστε. Λέω ότι εκτός από τις συνταγές που έρχονται από τα βάθη των χρόνων και τις παρουσιάζετε και αυτούσιος, βάζετε και συνταγές στο site το οποίο... οτιδήποτε καλλιεργείται. Γιατί μην ξεχνάμε ότι η πατάτα, ας πούμε, και έγινε αρχές του προηγούμενου αιώνα καθιερώθηκε στην Κρήτη. Αφού καλλιεργείται όμως στην Κρήτη, μπορεί να αποτελέσει μέρος της διατροφής μας και ιδιαίτερα αν πρόκειται για ένα υγιεινό προϊόν. Η αλήθεια είναι ότι αυτός ο οδηγός, καταρχάς να πούμε κιόλας ότι έχετε βραβευτεί και για αυτό το site πια, το cretangastronomy.gr. Δύο φορές και μάλιστα και από το κοινό για την Επιτροπή. Αυτό το καμαρώνω γιατί ήταν δύσκολο και είχε και ανταγωνισμό από όλη την Ελλάδα. Εγώ λέω ότι είναι και που η Κρήτη έχει νοστιμιές, αλλά ήταν τιμή μου το ότι το Βήμα Γκουρμέ, που είναι καταξιωμένο περιοδικό στον χώρο, διοργάνωσε αυτό το διαγωνισμό τα 2 προηγούμενα χρόνια, με τίμησε με 2 βραβεία. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι εκτός από τα βραβεία αυτά τα πολύ σημαντικά, σας ακολουθεί και ο κόσμος, γιατί ακριβώς πολλές φορές συζητάμε ότι ενδεχομένως εδώ στην Κρήτη να μην έχουμε έτσι και περιπολού, να μην δείχνουμε την απαιτούμενη εκτίμηση στα προϊόντα τα δικά μας, να μην δεν τα χρησιμοποιούμε πάρα πολύ, έτσι τα έχουμε λίγο, ξέρετε, περισσότερο στην άκρη, ενώ και πολύ καλά κάνουμε, περηφανευόμαστε για την κρητική διατροφή. Γι' αυτό λοιπόν. Την οποία βέβαια την έχουμε λίγο απεμπολίσει από τη ζωή μας. Και πολύ μη σας πω τώρα μεταξύ μας, κυρία Κασαπάκη, την έχουμε απεμπολίσει, δυστυχώς. Το συγκινητικό είναι κυρίως με τους Κρήτες και τους υπόλοιπους Έλληνες του εξωτερικού, που δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μου γράφουν. Δεν μπορείτε να φανταστείτε σε mail και σε μηνύματα και στο Facebook τι γράφουν και πόσο η μνήμη τελικά και η νοσταλγία ξυπνάνε από φαγητά. Η μυρωδιά, δηλαδή η γεύση, τελικά συνδέεται με πολλές εκφάνσεις του πολιτισμού μας. Σίγουρα δεν το συζητώ καθόλου και φαντάζομαι ότι σε εισαγωγικά βοηθάτε και αυτούς τους ανθρώπους έτσι να μειώσουν λίγο την νοσταλγία που νιώθουν που είναι μακριά από το νησί. Δεν το συζητώ καθόλου. Καμιά φορά, ξέρετε, όταν απομακρύνεσαι λίγο, αντιλαμβάνεσαι και εκτιμάς περισσότερο τα πράγματα. Να κλείσω απλά ρωτώντας σας το εξής. Στο Cretan Gastronomy, στο γαστρονομικό περίπλου, περιλαμβάνεται και συνταγές που από μέλη, από φίλους, αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Αν κάποια κυρία μας ακούει τώρα και θέλει να μεταφέρει αυτή τη γνώση από τα παλιά για μια συνταγή. Βεβαίως. Και πάντα με πηγές. Πάντα κάνω αναφορά στο άτομο που μου την έδωσε. Πάντα δέχομαι συμπληρώσεις, γιατί πολλά εδέσματα γίνονται αλλιώς στη Σιτία, αλλιώς στο Ηράκλειο, και όταν μου κάνουν παρατηρήσεις φίλες από όλη την Κρήτη, το χαίρομαι και τη συμπληρώνω. Σωστά, γιατί υπάρχουν. Πάντα με αναφορά στην πηγή και. Μάλιστα. Εμείς πάντως σας ευχαριστούμε, κυρία Κασαπάκη, γιατί προσπαθείτε μέσα από την εξαιρετική δουλειά που κάνετε, μας βοηθάτε να μην ξεχνάμε την παράδοσή μας, την ιστορία μας. Είναι και θέμα πολιτισμού, όπως είπατε, και αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ, σας εύχομαι καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Λοιπόν, ήταν η κυρία Βαγγέλιο Κασαπάκη, είναι η βραβευμένη δημιουργός του site Γαστρονομικός Περίπλους, cretangastronomy, αν προτιμάτε.gr. Δεν ήταν, όπως αντιλαμβάνεστε, τυχαίος ο λόγος που ζήτησα από εκείνη να μιλήσουμε με αφορμή τη γιορτή των σπόρων που θα γίνει στα Αρκαλοχώρη την Κυριακή από τις 5:30 έως τις 10 το βράδυ. Ζήτησα να της μιλήσω ακριβώς για να μας πει αυτό. Είναι μια γυναίκα που έχει επενδύσει στην Κρήτη, στα προϊόντα της, στους ανθρώπους της. Μέσα από αυτό το site μας βοηθά να μην ξεχνάμε την παράδοσή μας, τα έθιμα η αλήθεια είναι ότι τα κάνει και πιο σύγχρονα. Δηλαδή, ωστόσο, είναι ένας οδηγός γαστρονομικός και όχι μόνο. Νομίζω ότι είναι και ιστορικός οδηγός αυτό το site. Για όσους φίλους από εσάς που μας ακούτε δεν το είχατε υπόψη σας, κάντε ένα κόπο και περιηγηθείτε. Νομίζω ότι θα ανταμυφθείτε.